Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαι ο Γιώργος Αναγνώστου και παρακολουθείτε το σημαντικό ειδήσεων της Citizen Web TV. Μικροεπισόδια από ομάδες νεαρών αλλά και επίθεση σε βάρος του γραμματέα της ΔΑΠ του ΔΤΕΗ σημάδεψαν τις πορείες που σημειώθηκαν σήμερα στο κέντρο της πόλης, στο πλαίσιο της πανελλαδικής απεργίας. Περισσότεροι από 15.000 διαδηλωτές συγκεντρώθηκαν σήμερα στο κέντρο και κατευθύνθηκαν προς το Υπουργείο Μακεδονίας Τράκης. Η 23χρονη, η οποία αποπειράθηκε να βάλει τέλος στη ζωή της βουτώντας τα απομένα νερά του Θερμαϊκού, σώθηκε χάρη στην αυτοθυσία που απέδειξαν δύο δικηφορείς της ομάδας Δίας, οι οποίοι δεν δίστασαν να πηδήξουν στη θάλασσα και να ανασύρουν σώα την νεαρή κοπέλα. Το περιστατικό έγινε μετά μεσάνυχτα στο ύψος του Ποσειδονίου. Μέσα στο στενοφόρο του ΕΚΑΒ, με τη βοήθεια ενός διασώστη, γέννησε μια γυναίκα από τη Βουλγαρία, καθοδόν προς το νοσοκομείο Παπαγεωργίου. Η γυναίκα που βρισκόταν στον ένα τομέα της κοίησης, όταν κατάλαβε ότι πρόκειται να γεννήσει, πήγε αρχικά στο Ιπποκράτειο. Επειδή το νοσοκομείο δεν εφημέρευε, έπρεπε να πάει στο Παπαγεωργίου. Αλλά στα μισά του δρόμου άρχισε τη δικασία του τοκετού. Αμέσως κλήθηκε το ΕΚΑΒ, όπου και έφτασαν δύο στενοφόρα. Η γυναίκα γέννησε ένα γέσιτο αγοράκι. Ξεκίνησε η αντίστροφη μέτρηση, την έκδοση της απόφασης που θα λάβει το τριμελές εφετείο κορυμάτων Θεσσαλονίκης στην υπόθεση της υπεξαίρεσης Μαμούθ. Όπως ανακοίνωσε χθες ο πρόεδρος του δικαστηρίου, η απόφαση θα ανακοινωθεί την ερχόμενη εβδομάδα, με πιθανότερη ημερομηνία την 27η Φεβρουαρίου. Τα πρωτεία, και μάλιστα με μεγάλη διαφορά σχέση με τους υπόλοιπους κεντρικούς δρόμους της πόλης, κρατάει εδώ στη Μισκή, σε ό,τι αφορά τις τιμές ενοικίας των καταστημάτων. Στον εμπορικότερο δρόμο της Θεσσαλονίκης, οι μισθωτικές αρχές των μαγαζιών ξεκινούν λίγο πάνω από 30 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο και φτάνουν μέχρι τα 85 ευρώ. Ενώ στη δεύτερη ακριβότερη οδό, τη Μητροπόλεως, οι τιμές μισθού κυμαίνονται μεταξύ 22 έως 45 ευρώ. Την οριστική απόφασή του να μην υπογράψει την παράταση για ακόμα 6 μήνες της πιλωτικής πεζοδρόμησης της Αγίας Σοφίας ανακοίνωσε ο Αντιπεριφερειάρχης της Θεσσαλονίκης, Γιώργος Θαμασλής, μετά από ειδική συνεδρίαση για το θέμα που πραγματοποιήθηκε στην Μητροπολιτική Επιτροπή. Απρόοπτη εξέλιξη για τον φοιτητή είχε μια απόπειρα ληστεία σε βάρος 20χρονης. Σύμφωνα με πληροφορίες, η κοπέλα γνώριζε πολεμικές τέχνες και όταν ο επίδοξος ληστής την απείλησε με μαχαίρι για να της αρπάξει την τσάντα, εκείνη διατήρησε την ψυχραιμία της. Και με αστραπιές κινήσεις όχι μόνο τον αφόπλησε, αλλά του κατάφερε και ένα χτυπήματα, υποχρεώνοντάς τον σε τάκτη φυγή. Λίγο αργότερα όμως ο ληστής, ηλικίας 40 ετών, εντοπίστηκε από αστυνομικούς και συνελήφθη. Τρία τσουβάλια σημικά και κοσμήματα έκλεψαν δύο νεαροί από αυτοκίνητο στο μεθυμένο υπόγειο γκάρας ξενοδοχείου στο κέντρο της πόλης. Οι δύο νεαροί 17 και 18 ετών αφαίρεσαν από αυτοκίνητο τρεις σάκους που περίχαν 300 σημικά και κοσμήματα. Η εξέταση των αντικειμένων υπερβαίνει τις 6.000 ευρώ. Για αύριο 5η 21 Φεβρουαρίου που βλέπετε συννεφιά, με τη θερμοκρασία να κυμαίνεται από 7 ως 10 βαθμούς Κελσίου και μέτριους ανατολικούς ανέμους ένδεση 4 μποφόρ. Μετά το απόγευμα, ο καιρός θα προσθέσει επιδείνωση με βροχή, με θερμόμετρο να φτάνει στους 8 βαθμούς Κελσίου και μικρή εξαίνιση των ανέμων από ανατολική διεύθυνση και ένδεση μέχρι 3 μποφόρ. Αυτές λοιπόν ήταν και δύσκολες σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας!